στην ακρίβεια. Και αυτή την Τετάρτη την τζακίζουμε. Πλυντήριο ρούχων Altus 5 κιλών, 1000 στροφών, ενεργειακής κατηγορίας Α+, μόνο 149 ευρώ. Μόνο την Τετάρτη. MediaMarkt. Δεν είμαι και χθεσινός. 7 το πρωί ως 11 το βράδυ. Κάθε ώρα που περνά, η επιδερμίδα εμφανίζει πιο έντονα σημάδια γύρανσης. Μην τα αφήσετε να γίνουν μόνιμα. Νέα Lift Active Supreme της Vichy. Για πρώτη φορά, συνεχές lifting σε όλη τη διάρκεια της ημέρας. Από το πρωί ως το βράδυ, επιδερμίδα λία και σφριγγυλή. Σε ένα μήνα, οι ρητίδες επανορθώνονται ορατά. Νέα Lift Active Supreme. Vichy. Η δική σου ιδανική επιδερμίδα. Κάτι ψήνεται και αυτήν την εβδομάδα στις γειτονιές της Αθήνας και μυρίζει θεσπέσια. Θα κάνουμε ότι είναι πρωτοχρονιά και Happy New Year. Μπράβο, καλό μου σπανάκι! Και όπως το είπα, ένας τρώει 10 πεθαίνουν. Αυτή η διαδικασία είναι πάρα πολύ ωραία, σαν να παίζει πλαστελίνη. Το φαντάζεσαι να μην τρώνε καλεσμένοι γαρίδες? Αυτό θα είναι καταστροφή. Απολαύστε 5 υπέροχα δείπνα από 5 υπέροχους οικοδεσπότες. Μίκα η τυχερή. Ευτυχώς θα έχω τη βοήθεια του καλύτερου συζύγου στον κόσμο, ο οποίος είναι ειδικός και στις σάλτσες θαλασσινών. Μαργαρίτα η αισιόδοξη. Θα είναι καταπληκτικό το γλυκό μου, θα τρελαθούνε και θα γλύφουνε και τα δάχτυλά τους. Έλλη η χρυσοχέρα. Ο κόσμος το λατρεύει, όσες φορές το έχω προσφέρει έχει εξαφανιστεί εντρυπή οφθαλμού. Μιχάλης ο νησιώτης Μερακλής. Τι φτιάχνω, Καριώτη, θα τους κάνω πύραυλους, Και σήμερα η Γεωργία η έμπειρη. Η μαμά μου ξέρει να κάνει πάρα πολλές πίτες και ζύμες και μου έχει μάθει να κάνω πολύ ωραίες ζύμες. Θα έχουν την ίδια γνώμη και οι καλεσμένοι της. Τρίτη σήμερα και απόψε μας ανοίγει τις πόρτες του σπιτιού της η Γεωργία. Μα τι ωραίος κήπος. Τι ζωγραφίζει εκεί η γλυκιά παιδαγωγός? Έχω σπουδάσει παιδαγωγικά, οπότε επαγγελματικά με έχει βοηθήσει πάρα πολύ η ανασχόληση μου με τις κατασκευές, γιατί στα παιδιά αρέσει πάρα πολύ να φτιάχνουν πράγματα με τα χέρια τους. Τα βοηθάω να φτιάξουν αυτό που μπορούν να σκεφτούν. Ωραία. Ή να φτιάξουν αυτό που έχω σκεφτεί εγώ. Η Γεωργία φαίνεται ένα πολύ ωραίο άτομο, μια νέα κοπέλα, η οποία επειδή ασχολείται με τα παιδιά για επαγγελματικούς λόγους, πιστεύω ότι και στον ελεύθερο χρόνο της θα ψάχνει να ενημερώνεται πάνω σε αυτό το αντικείμενο. Ίσως να ασχολείται στον ελεύθερο χρόνο της με κάποιο θαλάσσιο σπορ, με κάποια ενασχόληση ψάρεμα, ας πούμε, ίσως με το σύζυγό της να πηγαίνουν για ψάρεμα, κάτι τέτοιο. Πολύ ωραίο και το κρεμαστό. Πιάνει το χέρι της. Η τεχνική που χρησιμοποιώ τώρα είναι ζωγραφική πάνω σε γυαλί. Χρησιμοποιώ χρώμα για βιτρό, γιατί όταν στεγνώνει γίνεται διάφανο, οπότε είναι ωραίο να κάνει διαφάνεια και να φωτίζει. Ζωγραφίζω κάτι βαζάκια και μπισκότα. Είναι ένα για την Έλλη, για το Μιχάλη, για τη Μίκα και για τη Μαργαρίτα. Πρωτότυπα δωράκια θα τους κάνει. Στον ελεύθερο της χρόνο η Γεωργία πιστεύω ότι, μιας και της αρέσουν τα ταξίδια, θα ασχολείται με το να βρει προορισμούς να ταξιδέψει ή να μελετήσει λίγο πιο πολιτισμικά κάποιες συνήθειες ή κάποιες κουλτούρες, ώστε να δει αν θα την ικανοποιεί κάποιος προορισμός. Πολύ όμορφα βγαίνουν τα βαζάκια. Μια δραστηριότητα που μου αρέσει πάρα πολύ και μου παίρνει πάρα πολύ από τον ελεύθερο χρόνο μου είναι το σώμα ελληνικού οδηγισμού. Στους οδηγούς πάμε κατασκήνωση κάθε καλοκαίρι. Εκεί παράλληλα με τη ζωή στη φύση, τα παιδιά μπορούν να κάνουν κατασκευές από πολύ μικρές, σαν αυτή που φτιάχνω εγώ τώρα, μέχρι πολύ μεγάλες, όπως να φτιάξουν μια εναέρια γέφυρα, ένα νηστό, μια πύλη, οτιδήποτε ανάλογα με τις ικανότητές τους και την ηλικία τους. Η Γεωργία, από την είδα χτες και τη γνώρισα και μιλήσαμε λίγο, από ό,τι κατάλαβα ασχολείται πολύ με την ιστιοπλοεία, της αρέσει πάρα πολύ, με καταδύσεις, νομίζω αυτό είναι το χόμπι της. Πολλά χόμπι πρέπει να έχει η Γεωργία, από χειροτεχνίες μέχρι καταδύσεις. Μα τι γλυκά γατάκια. Μωρά πρέπει να είναι και φαίνονται και ζωηρά. Πάντα είχαμε γατούλες στην οικογένεια, γιατί πάντα είχαμε σπίτι με κήπο. Η γάτα μου είναι η Σίλβια, αλλά επειδή είναι τώρα μεγάλη σε ηλικία, γενικότερα δεν της αρέσει πολλοί κόσμος. Ο καινούριος γατούλης της οικογένειάς μας είναι ο Αρθούρος. Έχει βρει μια γατίτσα και την έφερε εδώ πέρα, υποθέτουμε ότι είναι η γυναίκα του. Έχουν κάνει 3 γατάκια και τη βγάλαμε για σεμούλα. Γιατί ο Αρθούρος είναι ένας βασιλιάς και αυτή είναι μια απλή χωρική. Ο Αρτούρος, η Γιασεμούλα και τα 3 σκανταλιάρικα γατάκια. Όπα θα πέσει. Έπεσε.
Ονειρεμένος ο κήπος της Γεωργίας σου δίνει την αίσθηση πως είσαι στην εξοχή. Το σπίτι πώς να είναι άραγε? Εδώ είναι η τραπεζαρία μου που θα φάμε σήμερα με τους καλεσμένους μου. Την έχω διακοσμήσει με ένα καρό τραπεζομάντιλο γιατί το κόνσεπτ είναι πικνίκ. Γι' αυτό και έχω βάλει τα αγριολούλουδα. Ελπίζω να πάνε όλα καλά, να είναι νόστιμο το φαγητό και να περάσουμε όμορφα. Φαντάζομαι το σπίτι της Γεωργίας, κλασικό, με μοντέρνες πινελιές όμως, αρκετά χρώματα στη διακόσμηση και ίσως με κάποια φυτά, λουλούδια εσωτερικού χώρου. Εδώ είναι ένας αγαπημένος χώρος του σπιτιού, η βιβλιοθήκη μας. Έχει διάφορα κύπελα από την ιστιοπλοεία. Wow. Εγώ είμαι ένα απλό πλήρωμα, αλλά επειδή έχουμε πολύ ικανό καπετάνιο, βγαίνουμε πρώτη. Και δεύτερη και τρίτη, αλλά τέλος πάντων. Αυτό είναι ένα ρομπότ από σίδερο που έχει φτιάξει ο αδερφός μου και για να το τιμήσω το έβαλα στη βιβλιοθήκη μας για να το βλέπουν όλοι. Από τη Γεωργία σήμερα περιμένω να μαγειρέψει κάτι ελληνικό, αλλά με μια πολύ μοντέρνα πινελιά. Όπως κάποιο κρεατικό ψητό με κάποια πολύ ωραία σάλτσα που δεν θα έχω ξαναδοκιμάσει και κάποιο ζυμαρικό το οποίο πάλι θα έχει κάποια πολύ όμορφη πινελιά. Για να δούμε. Εδώ είναι η κουζίνα μου. Είναι μικρή αλλά λειτουργική. Μου αρέσει πάρα πολύ. Μου αρέσει να περνάω πολλές ώρες εδώ πέρα και να μαγειρεύω. Θα ξεκινήσω με το κυρίως πιάτο. Ξεκινάμε με ένα ταξιδάκι και θα σας στείλουμε τα γευστικά μας χαιρετίσματα από το Αμβούργο με αγάπη. Κάνουν πικνίκ στη Γερμανία, με λουκάνικα να φανταστώ. Α, μήπως η Γεωργία φτιάξει hot dog? Για να δούμε. Φόρεσα και την ποδιά μου και είμαι έτοιμη να ξεκινήσω να φτιάχνω τα ψωμάκια για το μπέργκερ. Θα χρειαστούν τα ψωμάκια μας λίγο λάδι. Άρα θα κάνει μπέργκερ με χειροποίητα ψωμάκια, εντυπωσιακό, wow. Θα φτιάχνω μόνη μου γιατί η μαμά μου ξέρει να κάνει πάρα πολλές πίτες και ζύμες και μου έχει μάθει να κάνω πολύ ωραίες ζύμες. Οπότε μου αρέσει να είναι το ψωμάκι το χειροποίητο. Το Αμβούργο, Γερμανία. Κάποιο ταξίδι μου μυρίζει εδώ πέρα. Σίγουρα έχει πεταχτεί μέχρι το Αμβούργο η Γεωργία, πέρασε καλά, έφαγε πάρα πολύ ωραία, ήπιε και πάρα πολύ όμορφα και επέστρεψε και μας έφερε την εμπειρία της στο πιάτο. Wow. Το ζύμωμα δεν είναι δύσκολο πράγμα. Επίσης αρέσει πάρα πολύ στα παιδάκια και μια αγαπημένη κατασκευή που παίζω μαζί τους είναι να φτιάχνουμε ψωμάκια, να τα ζυμώνουν για να τα πλάθουν και μετά να χαιρόμαστε να τα τρώμε. Δεν έχω φάει κουζίνα Αμβούργου, δεν μπορώ να φανταστώ τι μπορεί να τρώνε οι Ευρωπαίοι. Συνήθως οι Ευρωπαίοι επικεντρώνονται πιο πολύ σε κρεατικά ή σε ιδιαίτερες σάλτσες. Δεν έχουν πολύ σαλατικά μέσα στο φαγητό τους. Επίσης το Αμβούργο κάνει πάρα πολύ ωραία λουκάνικα χοιρινά, σβησμένα με μπύρα όμως, δικιά τους τοπική, οπότε ενδεχομένως να έχει κάνει μια σάλτσα στα λουκάνικα που να περιέχει μπύρα. Την έβαλα τώρα εδώ πέρα να ξεκουραστεί και να φουσκώσει. Ελπίζω να φουσκώσει αρκετά, γιατί άμα μείνει τόσο δεν μας φτάνει. Θα τη σκεπάσω και θα την αφήσω κάπου σε ζεστό μέρος να μπορέσει η μαγιά να δουλέψει. Σίγουρα είναι κάτι γερμανικό. Πικάντικο ίσως, κάτι με λουκάνικο μπορεί να έχει να κάνει, γιατί στη Γερμανία τους αρέσουν και τα λουκάνικα, γι' αυτά τρώνε πολύ λουκάνικο, πολύ τυρί. Θα μ' άρεσε, με μια παγωμένη μπύρα, θα ήταν ό,τι πρέπει, ας πούμε. Επέλεξα να κάνω μπέργκερ γιατί το κόνσεπτ, όπως είπαμε, είναι πικνίκ και θέλω να είναι κάτι που μπορείς να το βάλεις σε μια τσάντα και να το πάρεις μαζί σου, να μπορείς να το βάζεις με τα χέρια άμα θέλεις και κάτι νόστιμο και να το τρώνε όλοι. Έβαλα τον κιμά μέσα, θα βγάλω το γάντι γιατί δεν χρειάζεται. Θα βάλω τώρα το ψωμάκι μου. Πολύ ωραία ιδέα τα μπέργκερς, ασφαλής επιλογή. Μουλιασμένο το ψωμάκι και στραγγισμένο. Σωστό κι αυτό. Στην περίπτωση που μπορεί να υπάρχει μπύρα μέσα στο κρέας, παρόλο που εγώ δεν πολύ πίνω αλκοόλ και μπύρα δεν πίνω σχεδόν καθόλου, δεν θα με πείραζε. Μαγειρεύω και εγώ με μπύρα καμιά φορά και ταιριάζει με το οποιοδήποτε κρεατικό. Δίνει μια διαφορετική υφή το ποτό μέσα στο φαΐ και δεν σε αναγκάζει να πιείς και τόσο πολύ. Τι εννοείς, διαφορετικά αναγκάζεσαι? Ο κιμάς είναι έτοιμος. Έχουν ανακατευθεί τέλεια όλα τα υλικά μαζί και τώρα θα αρχίσουμε το πλάσιμο. Το πιάτο μου το ονόμασα από το Αμβούργο με αγάπη, γιατί η ετυμολογία της λέξης χάμουγκερ προέρχεται από το Αμβούργο. Το κυρίως πιάτο της Γεωργίας μπορεί επίσης να συνοδεύεται και από κάποιες πατάτες, είτε βραστές με κάποια ιδιαίτερη σάλτσα, είτε και τηγανιτές,
Φούρνου δεν νομίζω, γιατί δεν έχω δει στη Γερμανία να τρώνε και πολλοί πατάτες φούρνου. Στο πιάτο μου θα βάλω 4 μικρά μπεργκεράκια ή 3, ανάλογα πόσα χωράει θα το δω. Και θα βάλω δίπλα και μερικές πατατούλες baby, γιατί ταιριάζουν πολύ οι πατατούλες με το μπέργκερ. Σωστά. Τελείωσα με τα μπιφτεκάκια μου. Θα τα βάλω στο φούρνο να ψηθούνε και θα ξεκινήσω αμέσως να φτιάχνω το ρεκτικό. Πριν τα νόστιμα μπέργκερ, θα περάσουμε από το μπαρ να δοκιμάσουμε μια ταρτούλα. Έτσι για να ανοίξει η όρεξη. Τι μπορεί να είναι αυτή η τάρτα μπαρ στο πικνίκ μας? Κάτι με αλκοόλ, ίσως? Για να δούμε. Τάρτα μπαρ. Ωραία. Θα τα πιούμε. Το έχω ονομάσει τάρτα μπαρ, γιατί είναι τάρτα και έχει μέσα πάρα πολλά λαχανικά. Από το salad bar. Α, καμία σχέση. Θα βάλω τη ζύμη πρώτα να ψήνεται. Σωστή πατέντα. Και μετά θα αρχίσω θα σοτάρω τα λαχανικά μου για να φτιάξουμε τη γέμιση. Μπορεί να είναι κάτσες φωλιάτα, άμα είναι μακρύ και τυλιχτό ίσως. Άμα είναι σφολιάτα, δύσκολο να έχει ανοίξει το φύλλο μόνη της, μάλλον θα το έχει πάρει έτοιμο. Τη ζύμη την έχω πάρει έτοιμη, γιατί οι έτοιμες ζύμες για τάρτα είναι καταπληκτικές και γίνονται τραγανές και πιστεύω ότι είναι καλύτερο από το να τη φτιάξω εγώ, δεν θα την πετύχαινα ποτέ τόσο καλά. Αυτή η διαδικασία είναι πάρα πολύ ωραία, σαν να παίζεις πλαστελίνη. Κόβεις κομματάκια, κολλάς κομματάκια και φτιάχνεις μια πιτούλα. Βασικά φαίνεται ότι θα είναι κάτι σε τάρτα, λογικά κάποια πίτα σφολιάτας, η οποία μπαρ να έχει μέσα, τι σερβίρουν σε ένα μπαρ, λαχανικά, καροτάκια, αγκουράκια, ίσως να έχει μέσα κάποια σως τυριού. Θα κάνω λίγες τρύπες για να μην φουσκώσει πολύ και να χωράει τη γέμιση. Μετά θα τη βάλω στο φούρνο να ψηθεί. Σκέτη τη ζύμη. Και όσο θα ψήνεται, εγώ θα ετοιμάσω τη γέμιση που θα μπει μέσα. Αχα. Το τάρτα μπαρ μπορεί να είναι κάποιο Kiss Lorraine, το οποίο το σερβίρουν πολύ συχνά και στα μπαρ. Επίσης, μπορεί να είναι μια τάρτα σε σχήμα μπάρας. Είσαι πολύ μπροστά. Δηλαδή να είναι μια τάρτα, η οποία όμως είναι μακρόστενη σε φόρμα, που βάζουμε εκεί που κάνουμε το κέικ, η οποία να είναι γεμισμένη επίσης με λαχανικά και τυριά. Πολύ έμπνευση έχει η παρέα. Θέλει αρκετό μπέικον, γιατί είναι ένα υλικό που το αγαπάμε όλοι και πολύ νόστιμο. Μερικές φορές όταν μαγειρεύω, ο Αρθούρος, ο γατούλης μας, έρχεται από εδώ πέρα, από το παράθυρο της κουζίνας, γιατί του μυρίζει και πηδάει και θέλει να μπει μέσα. Λογικό. Αλλά δυστυχώς τρώει πόρτα, γιατί είναι λίγο τριχωτός. Τάρτα μπαρ θα μπορούσε να είναι και μία σπανακόπιτα, την οποία θα την έχει εκμοντερνήσει. Δηλαδή θα έχει κρούστα το φύλλο της, μπορεί να το έχει ανοίξει η ίδια, να το έχει κάνει τραγανό. Μπορεί να είναι όμως και ανοιχτή σπανακόπιτα. Ρίχνω το τυρί μου, έχω σβήσει το μάτι για να πέσει η θερμοκρασία από το μείγμα, γιατί μετά θέλω να βάλω το αυγό και δεν θέλω να μου γίνει ομελέτα. Σωστό κι αυτό. Το τυρί μου είναι ένα μείγμα από γκούντα και λίγο πεκορίνο. Εγώ για ροχτικό θα ήθελα, όπως το βλέπω και δεν καταλαβαίνω πολλά πράγματα από το τάρτα μπαρ, θα ήθελα έτσι ίσως κάτι σε μικρές μπουκίτσες κρέας, σαν τηγανιά, σαν μπεκρί μεζέ, ίσως κάτι τέτοιο. Πω, κόλαση μοιάζει με το μπέικον και τα λιωμένα τυριά. Η γέμισή μου είναι έτοιμη, χώρεσε όλη μέσα στην τάρτα, τη βάζω στο φούρνο και πάω αμέσως να φτιάξω το γλυκό μου. Μετά από μια τάρτα με λαχανικά και μερικά μπέργκερες από το Αμβούργο, περνάμε στα κρύα εδάφη της Ρωσίας, όπου αντί για κάτι λευκό, συναντάμε κάτι σκούρο. Τι λέτε να είναι αυτό? Παύλοβα με σοκολάτα, μήπως? Σκούρα τα ρώσικα. Μόγια νιέπα ρούσκι γκαβαριού. Εγώ ρώσικα δεν ξέρω. Το έχω ονομάσει σκούρα τα ρώσικα, γιατί είναι μια παύλοβα που είναι λευκή και το σκούρο θα έχει πάνω μπαλάκια σοκολατένια. Οπότε ελπίζω, αν είναι σκούρα τα πράγματα σήμερα το βράδυ, να είναι όλα μια χαρά. Τώρα θα φτιάξω μια ουσιαστικά τρούφα για να καλύψω τα μπαλάκια μου γύρω-γύρω και έχω βάλει μέσα μπισκότα. Μέσα πέσαμε, στο περίπου δηλαδή, αλλά την παύλοβα τη βρήκαμε. Εγώ τα μόνα ρώσικα που ξέρω είναι συνήθως κυρίως και ορεκτικά. Κάτι μπορς, κάτι ρώσικες σαλάτες, κάτι τέτοια. Από γλυκά δεν έχω πραγματικά ιδέα τι τρώνε αυτοί οι άνθρωποι εκεί πάνω. Τρώνε γλυκά αυτοί εκεί πέρα στη Ρωσία, γιατί είναι όλοι στεγνοί και κορμάρες. Όταν γίνει το μείγμα μου, θα το βάλω λίγο στο ψυγείο για να σφίξει, για να μπορώ να τα πλάσω τρουφάκια
και θα φτιάξω, όση ώρα παγώνει αυτό το μείγμα, θα φτιάξω εγώ τη σαντιγί μου. Γιατί η παύλοβα θα έχει από πάνω σαντιγί και φρούτα. Οι Ρώσοι, εντάξει, δεν φημίζονται και για τα γλυκά τους, αλλά συνήθως τα γλυκά τους στηρίζονται σε κάποια μορφής ζύμη. Καλά, την παύλοβα δεν την ξέρει κανείς και είναι τόσο νόστιμη. Ωραία, έτοιμη και η σαντιγί μου. Την έχω κάνει άγλικη, γιατί η παύλοβα είναι πάρα πολύ γλυκιά και πρέπει να έχει μια ισορροπία. Θα τη βάλω στο ψυγείο για να παγώσει, για να μείνει δροσερή. Θα τα στήσω αργότερα το γλυκό μου. Λοιπόν, και μετά έχει παγώσει το μείγμα για τα τρουφάκια και θα το κάνω μπαλίτσες. Μαρέγκα δεν θα φτιάξουμε. Πάει το μυαλό μου κάτι σε παγωτό. Άσπρο παγωτό, παρφέ, κρέμα παρφέ, καϊμάκι, με κάποιο σιρόπι φαντάζομαι από πάνω, σκούρο. Το σκούρο τα ρώσικα θα ήθελα να είναι ένα σουφλέ σοκολάτας με παγωτό βανίλια και από πάνω γαρνιτούρα κερασάκια κόκκινα, τα οποία θα μου θυμίζουν τη Ρωσία. Έχω φτιάξει μικρές φωλίτσες από μαρέγκα, θα τις γεμίσω με σαντιγί, από πάνω θα βάλω φρέσκα φρούτα και γλυκό σπιτικό του κουταλιού φράουλα. Στο πλάι θα έχει σοκολατένια μπαλάκια. Αχα. Τελείωσα με τα τρουφάκια μου, τα βάζω στο ψυγείο και πάω γρήγορα να ετοιμαστώ. Φίξε τη γροθιά σου. Θα κοιτάς πάντα τον αντίπαλο μέσα στα μάτια. Κανείς δεν πέτυχε καλό από την πρώτη φορά. Θέλει να μαζέψεις όλο σου το σώμα, όλο σου το μυαλό, όλη σου. Να δούμε λίγο χιόνι, να δούμε λίγο βουνό. Τι τιμή! Ένα προϊόν που αξίζει να δοκιμάσετε όπως προτάθηκε από Έλληνες καταναλωτές. Να φυλάσσετε πάντα μακριά από παιδιά. Με τόσο ωραίο κήπο, λογικά θα κάνει συχνά πικνίκ η σημερινή οικοδέσποινα. Είναι όλα έτοιμα? Μαζεύτηκε η παρέα και ανυπομονώ να αρχίσουμε τις δοκιμές. Καλώς ήρθατε στο σπίτι μου. Χαίρομαι πάρα πολύ που ήρθατε. Σας έχω φτιάξει ένα ποτάκι υποδοχής που είναι σορμπέ φράουλες με σαμπάνια. Για να δούμε. Ευχαριστούμε. Καλώς σε βρήκαμε. Καλώς ήρθατε. Καλώς σε βρήκαμε. Καλά να περάσουμε. Στην υγεία σας. Το μόνο σίγουρο. Θα έρθει πολύ ωραία. Πώς είναι? Γεια σας, πατομουράκια. Δεν τα καλωσόρισα εγώ τα βατόμουρα, πρέπει να τα καλωσορίσουμε. Αυτό τρώγεται. Ναι, είναι ζελεδάκι. Το κοκτέιλ φράουλας σαμπάνιας ήταν πάρα πολύ ωραίο, δροσιστικό και οι καραμελίτσες επάνω δώσανε ένα πάρα πολύ ωραίο τόνο. Το χαμομήλι εκεί και το μάζεψες. Πρωί-πρωί. Παιδιά, πρωί-πρωί. Αυτό έκανα στο βουνό και μάζευα χαμομήλια, γιατί έπρεπε να φέρω την εξοχή στο σπίτι. Εμένα, άμα δεν μου φτάσει το φαΐ, θα βοσκήσω πάντα. Ελπίζω να σου φτάσει, Μιχάλη. Ναι, περίπου δεν έχω πρόβλημα. Αν δεν σου φτάσει, θα σου βάλω κι άλλο, μην ανησυχείς. Καβατζώνουμε από τώρα. Το τραπέζι ήταν πάρα πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο το στήσιμό του. Το καλό τραπεζομάντιλο, τα χαμομήλια, τα ποτήρια, όλα ήταν πολύ καλά στρωμένα. Και ήταν και πολύ καλά διακοσμένο γενικά. Πεινάτε? Ωραία. Πεινάμε πάρα πολύ. Τέλεια. Πάω να φέρω το ρεκτικό λοιπόν. Εντάξει, ξεκινάω εγώ με ένα βαζάκι εδώ. Μπε. Καλή βοσκή. Μπε λέμε. Και φάτη και πεινασμένη τη βλέπω την παρέα. Ήρθανε οι καλεσμένοι μου. Νομίζω ότι είναι όλοι πάρα πολύ χαρούμενοι. Χάρηκα που τους άρεσε ο χώρος μου. Και θα φτιάξω τώρα το ρεκτικό. Έχω κόψει τη σαλάτα. Θα έχει μέσα καλαμπόκι και σίκο και μαρούλι. Θα προσθέσω τα κρουτόνς. Θα προσθέσω τα κρουτόνς αφού βάλω το dressing. Γιατί? Βάλτε από τώρα να ρουφήξουν και λίγη σως. Τι έχει το dressing? Πάντως είναι όλο το ντεκόρ υπέροχο. Είναι πολύ. Ναι, είναι πικνίκ. Είναι καταπληκτικό. Όντως, είναι πικνίκ. Εγώ μάλλον βλέπω να μας αφήνει σε καλάθι όλα. Λες, ναι. Μας ανοίγει καλάθι. Το τραπεζομάντιλο είναι ακριβώς πικνίκ. Ξέρεις, σαν αυτό που στείνεις στα γρασίδια. Νομίζω ότι κάθεσαι στον αγρό. Μια τελείως εξοχή. Ναι, τελείως εξοχή. Η τάρτα έχει μέσα πολλά λαχανικά. Αλλά η σαλάτα είναι κάτι δροσερό και χρειάζεται για να εξορροπήσει τις γεύσεις. Έχει μαρούλια, 2 ειδών μαρούλια και ρόκα και μέσα στην τάρτα έχει πράσο, μανιτάρι, πιπεριά, κρεμμύδι
Ωραίες αυτές οι μικρές κολοκύθες. Πρέπει να είναι από τον κήπο της. Εδώ. Τι αληθινές είναι? Ναι, είναι αληθινές. Και άλλο φαΐ έχουμε. Είναι διακοσμητικές. Θα βοσκήσεις ελεύθερα. Εκεί τι είναι ο άντρας στην φωτογραφία? Πού? Αχ, είναι πάρα πολύ Την κάτω ταιριαστή. φωτογραφία την είδατε? Από το γάμο τους. Α, ναι. Υπέροχη. Αμέ. Είναι λάτρες του Κάρο που φαίνεται. Όχι, είναι λάτρες Είναι της διαφορετικό φύσης όμως από γενικά. αυτό το τραπεζομάντιλο, έτσι. Άλλο χρώμα, Η τάρτα μου έχει ψηθεί τέλεια. Νομίζω είναι υπέροχη. Και ελπίζω να βγουν σωστά τα κομμάτια για να φαίνεται και όμορφο το πιάτο μου. Πώς θα στήσει το πιάτο? Θα κόψω ένα μεγάλο κομμάτι για το Μιχάλη, γιατί άκουσα ότι πεινάει. Ας ξεκινήσω από το Μιχάλη λοιπόν. Ορίστε. Πώς σας φάνηκε η οικοδέσποινα σήμερα? Χαλαρή και όμορφη. Τα πρόλαβε όλα. Και να μαζέψει χαμομήλι πρωί-πρωί. Γεια σου, χαμομηλάκι. Είπα και εγώ δεν θα την κάνει τη συζήτηση. Περίμενε απάντηση τώρα. Πάντως πρέπει να είσαι ο θεός όλων των αντικειμένων, έτσι. Είσαι το μόνο ανθρώπινο πλάσμα που τους απευθύνεται στο δεύτερο θυμάμαι τη ενικό. γαρίδα. Όλα είναι έτοιμα. Νομίζω το πιάτο έχει βγει πάρα πολύ όμορφο. Τα παίρνω και πάω να σερβίρω τους φίλους μου. Καλή αρχή. Ελπίζω να γίνουν ανάρπαστα. Η τάρτα μπάρ είναι εμπνευσμένη από το σάλατ μπάρ και όντως πρόκειται για ένα πιάτο γεμάτο λαχανικά. Θα βοσκήσουν κυριολεκτικά οι καλεσμένοι για να τους ανοίξει η όρεξη και να φάνε το κυρίως. Να ακούσουμε εντυπώσεις. Έφτασε και το ορεκτικό, το τάρτα μπάρ. Ορίστε. Ωραία, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ. Πάω να φέρω και τα υπόλοιπα. Ωραία. Η εμφάνιση του ορεκτικού ήταν αρκετά απλή, τυπική, αλλά η μυρωδιά του σε προκαλούσε να το φας άμεσα. Πώς είναι, τι λέτε? Η σαλάτα με το σίκο είναι κορυφαία. Ευχαριστώ. Πραγματικά. Είναι η αγαπημένη του άντρα μου και είπε να σας τη φτιάξω οπωσδήποτε. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ και το καλαμπόκι. Δηλαδή, είναι τέλεια η σαλάτα. Το βοσκή σε βοσκή το πάμε. Μετά θα φάμε το χαμομήλι, πάμε. Κοίτα πόσα πράγματα έχει μέσα, δεν βόσκεις πολύ, εντάξει. Ναι, ναι, Βοσκήσεις, ναι. δεν ήθελες άλλωστε. Μπε, λέμε. Το ορεκτικό ήταν πάρα πολύ καλό. Μου άρεσε πάρα πολύ. Μου είχαν και βάλει και μεγαλύτερο κομμάτι εμένα καθότι άντρας. Ήταν ωραίο ο γεύση, σφιχτό. Ήταν πολύ καλό γενικά. Το ορεκτικό ήταν πάρα πολύ γευστικό και παρόλο που εγώ δεν τρώω τα μανιτάρια και τελικά υπήρχαν μανιτάρια στο ορεκτικό, δεν με πείραξε, τα έβγαλα, βγήκαν εύκολα και το έφαγα με πολύ άνεση και ευχαρίστηση και ήταν πάρα πολύ νόστιμο. Το τάρτα μπαρ για ποιο λόγο, επειδή έχει μέσα τα λαχανικά? Είναι από το salad bar. Ένα σαλάτα Με τα λαχανικά. Πολύ ωραίο. Και είναι με τυρί από πάνω γραβιέρα. Όχι, έχει μέσα γκούτα και πεκορίνο φιλογίας. Ναι. Ναι, γιατί έχει μια γεύση, ενώ το ένταμ συνήθως είναι πολύ ουδέτερο σαν τυρί. Πώς σας φαίνεται γενικότερα? Είναι πάρα πολύ νόστιμο. Γευστικά μου άρεσε πιο πολύ η σαλάτα, λιγότερο η τάρτα, ίσως γιατί δεν είχε λίγο κάποιο αλμυρότερο τυρί. Μου φάνηκε λίγο ότι υπερίσχε η γεύση των ανάμεικτων λαχανικών της τάρτας. Η γεύση του ορεκτικού ήταν καταπληκτική. Η τάρτα ήταν πάρα πολύ νόστιμη, τα λαχανικά δένανε πάρα πολύ ωραία μεταξύ τους και η σαλάτα της επίσης ήταν πάρα πολύ ευχάριστη και πολύ φρέσκια. Ποιο σημείο είναι που έχει βγάλει φωτογραφία στα δέντρα? Πολύ ωραία φωτογραφία. Ευχαριστώ. Είναι σε ένα χωριό έξω από τα Καλάβρητα που λέγεται Φλάμπουρα. Και κάναμε το γάμο μας εκεί, ήταν παραδοσιακός στην εκκλησία του χωριού και μετά ήταν στην πλατεία, κάτω από τα πλατάνια. Μας φάνηκε πολύ πρωτότυπο το σακάκι του άντρα σου. Α, ναι. Το διάλυσε μόνος του. Πάρα πολύ ωραίο. Είστε του Καρό, νομίζω. Όχι, παιδιά, ναι. Έτυχε όμως, ναι. Εγώ η αλήθεια είναι ότι όταν είδα κατά λάθος την τουλάπα το μανίκι, έπαθα κάτι. Αλλά μετά την άλλη μέρα που το είδα στο σύνολο ήταν πολύ όμορφος. Το σακάκι το σχολίασα γιατί βλέπω η οικογένεια έχει μία κλίση προς το καρό. Είδα καρό τραπεζομάντιλο, καρό κουρτίνα, καρό σακάκι. Πολύ καρό παίζει εδώ μέσα. Γι' αυτό το σχολίασα. Ανάμεσα στα καρό και στη φύση κυμαίνεται η βραδιά απόψε. Προχωράμε στο κυρίως. Νομίζω ότι το ορεκτικό άρεσε πάρα πολύ στα παιδιά. Το φάγανε όλο. Και ελπίζω τώρα να τους αρέσει και το κυρίως. Να δούμε. Το κυρίως ψήθηκαν τα ψωμάτια πάρα πολύ όμορφα έχουν γίνει. Θα έκανα μίνι, γιατί άμα κατάς ένα μεγάλο μπέργκερ λερώνεσαι και πασαλίθεσαι, ενώ με τα μικράκια μπορείς να τρώσεις πιο όμορφα. Αυτή είναι η κρεβατοκάμαρα σίγουρα της Γεωργίας και του άντρα της. Wow. Εμένα πιο πολύ απαιδικό μου κάνει αυτό με τόσα χρώματα.
Όχι, δεν μπορεί ένα παιδί να κοιμάται σε τέτοιο κρεβάτι, τόσο μεγάλο. Α, είναι λίγο μεγάλο, ναι, γι' αυτό έχεις δίκιο. Και τόσο μαλακό. Το δεντράκι εδώ πέρα, μπιχλιμπίδια εκεί πέρα, σαν παιδικό μου κάνει. Εδώ. Τι. Ρολόγια. Και στο πάνω. Και άλλα ρολόγια. Πολύ ρολόγια, εδώ έχουν θέμα με την ώρα. Μην μου θες και εδώ ρολόγια. Όχι, εδώ έχει κοσμήματα. Ναι. Ελπίζω τα μπέργκερ μου να μην φανούν στην Έλλη τρομακτικά, γιατί δεν έχουν ούτε κερές, ούτε αυτιά. Βέβαια τώρα αν θα τους μιλήσει ή όχι δεν ξέρω, γιατί μοιάζει λίγο με στοματάκι το ψωμάκι. Βλέπω σπιτάκια. Πρέπει να είναι από διάφορα ταξίδια της, γιατί βλέπω εδώ από την Ολλανδία, Τσόκαρα. Καλά, αυτά πρέπει να είναι από την παιδική της ηλικία. Παρίσι, Ιταλία. Καλά, εμένα μου αρέσουν αυτές τις μπαλίτσες, έτσι. Αυτές είναι ωραίες, παίζουν και μουσική συνήθως. Θα πρέπει να. Γυρνάει. Κοίτα, τι όμορφο. Για κούνατε λίγο. Μπράβο, αυτό μου αρέσει. Υπέροχο. Ναι. Έχω φτιάξει χωνάκια από λαδόκολλα και βάζω μέσα από 3 πατατούλες το καθένα. Αχα. Τις έχω βράσει λίγο και μετά τις έχω περάσει από το τηγάνι με λίγο βούτυρο και με λίγη ριγανίτσα. Μάλιστα. Κοίτα τι ωραίος και ο Μίκη. Μπαίνει από τη μία πλευρά ασπρόμαυρος του καθρέφτη και βγαίνει από την άλλη χρωματιστός. Ναι, πρέπει να δείχνει την πορεία του με τα χρόνια. Και εδώ το ζευγάρι. Α, πολύ όμορφο. Στα χιόνια, ωραίο τοπίο, Υπέροχα. Πολύ ρομαντική. Ναι. Τελειώνω το πιάτο μου βάζοντας μια δροσερή σαλάτα για μια νότα δροσιάς και είναι όλα έτοιμα. Νομίζω ότι βγήκανε φανταστικά και πάω να σερβίρω. Ως και εγώ πεινάω έτσι που τα βλέπω. Περνάμε στο κυρίως της Τρίτης και σε μια γκουρμέ παραλλαγή του πολύ αγαπημένου μας fast food. Πρόκειται για χειροποίητα μπιφτέκια με χειροποίητη ζύμη και πατάτες με βούτυρο. Πεινάει κανείς? Να ακούσουμε εντυπώσεις. Έφτασε και το κυρίως από το Αμβούργο με αγάπη. Πω, εντυπωσιακό. Πολύ ωραίο. Ποια πτήση πήρε? Την τελευταία για να μείνει ζεστό. Πτήση 732 από Αμβούργο. Μόλις προσγειώθηκε. Μου άρεσε γιατί τα χάρμπουργκερ ήταν μικρά, οπότε μπορούσες να μην χρησιμοποιήσεις μαχαιροπύρουνο. Και ήταν πάρα πολύ ωραία επίσης στολισμένα με το χωνάκι της πατάτας, που ήταν πολύ έξυπνο. Γιατί είναι από το Αμβούργο? Ο ΕΟ. Είναι από το Αμβούργο γιατί εκεί πέρα είναι το σπίτι του μπέργκερ. Στο Αμβούργο έχει μια πόλη που λέγεται Χάμπεργκερ και έχει ξεκινήσει από εκεί. Μάλιστα. Και το βασικότερο. Τα ψωμάκια τα έχω φτιάξει εγώ. Αλήθεια. Σήμερα τα ζύμωσα και τα έψησα. Αλήθεια. Μπράβο. Φοβερό. Συγχαρητήρια γιατί δεν πετυχαίνουν πάντα. Ναι. Εγώ δοκίμασα. Είναι ωραίο. Τα μπέργκερ ήταν πανόστιμα. Το ψωμάκι χειροποίητο καταπληκτικό. Και οι πατατούλες της και πολύ ωραία μαγειρεμένες και πολύ ωραία σερβιρισμένες. Τα μικρά μπιφτέκια, κατά τη γνώμη μου, δεν ήταν τόσο νόστιμα ή τόσο ζουμερά όσο θα έπρεπε. Αλλά ήταν πάρα πολύ ωραία τα ψωμάκια που είχε φτιάξει μόνη της η Γεωργία. Τα αντιπάκια αυτό που βάζει τώρα η Έλλη είναι γλυκιά μουστάρδα, δεν την έχω φτιάξει εγώ. Το δεξιά είναι το γακαμόλε, το έχω φτιάξει εγώ και είναι μανιτάρια με κρεμμυδάκια. Τέλεια. Αυτή η σαλάτα είναι σπεσιαλιτέ της μαμάς μου. Της μαμάς μου είναι η συνταγή δηλαδή. Γιαούρτι, καλαμπόκι, ζαμπόν, άνηθο, 2 κουταλιές ουίσκι και άσπρο πιπέρι. Το κυρίως πιάτο ήταν πολύ γευστικό. Η αγαπημένη μου από τις σαλτσούλες που έβγαλε ήταν η barbecue και η σάλτσα που είχε μες στο πιάτο. Και το έφαγα με πολύ ευχαρίστηση και το ψωμάκι που έφτιαξε η Γεωργία μόνη της ήταν και αυτό πάρα πολύ ωραίο. Τα μπιφτέκια μου άρεσαν πάρα πολύ. Ήταν ωραίο, ο ατόφιο κρέας ήταν πολύ καλό. Οι σάλτσες, αυτή που έφαγα εγώ, η barbecue και η γλυκιά, η μουστάρδα, δεν ήταν πολύ καλά με το μπιφτέκι και τα μανιτάρια ήταν πολύ καλά. Εγώ τα φάγα όλα, καθάρισα όλο το πιάτο μου, έτσι. Να σου πω, το σιρτάνι μέσα είδα πολλά ρολόγια. Κάποιο θέμα με την ώρα έχει εδώ πέρα. Είναι μια συλλογή που κάνει ο καλός μου και του αρέσει πολύ και του αρέσει και να είναι και στην ώρα του. Εσύ αργείς ποτέ ή είσαι και στην τυπική? Όχι, τυπική δεν είμαι. Προσπαθώ να το διορθώσω. Ναι. Προσπαθείς να ακολουθείς τους ρυθμούς. Προσπαθώ να ακολουθήσω. Αλλά άμα του κλείσει ραντεβού 10:30, έρχεται 10:10. Οπότε όταν αρχίσαμε να βγαίνουμε, του έλεγα για να έρθει στις 10 η ώρα, του έλεγα έλα στις 10:30. Τώρα δεν ξέρω, τα φοράει όλα μαζί με λίγα λεπτά πάνω κάτω για να μην αργεί. Τα έχει όλα πίσω κάνα μισάωρο για να μην αργεί. Δεν μπορώ να καταλάβω. Πάντως από ρολόι, πολλά ρολόγια. Το κυρίως πιάτο φάνηκε ένα χέρι γενικής αποδοχής. Πάμε να γλυκαθούμε σιγά σιγά. Πιστεύω ότι τα μπέργκερ άρεσαν σε όλους. Είχαν μεγάλη επιτυχία και ελπίζω να αρέσει τώρα και το γλυκό μου. Πάμε! Θα ξεκινήσω
βάζοντας λίγη άχνη ζάχαρη να φτιάξω τις βάσεις για να είναι πάνω να πατήσω τα τρουφάκια. Τα τρουφάκια θέλουν λίγη αγάπη, οπότε θα φτιάξω καρδούλες. Α, έξυπνη πατέντα. Με χειροτεχνία το έχει κάνει, κόβοντας ένα χαρτόνι. Ωραίο βγήκε. Α, σαν εργαστήριο, Ναι. Κοίτα σιρτάρια. Χαμός. Να ανοίξουμε. Ναι, να δούμε τι έχει μέσα. Ταντάν. Α, κορδόνια έχει. Και κορδέλες. Ναι, θα φτιάχνει πολύ ωραία πράγματα. Να δούμε κανένα άλλο. Δεν τα μπερδεύει. Κι άλλα. Σπάγκι, Κοίτα τι ωραία καλούπες. χρώματα. Πολύ ωραία χρώματα. Κοριτσίστηκα. Τελείως. Ναι. Έχω φτιάξει φωλιές από μαρέγκα και τώρα θα τις γεμίσω με σαντιγί, άγλικη, γιατί οι φωλιές είναι πολύ γλυκές για να μπορέσουν να μην λιγοθούν. Πιάνουν τα χέρια της. Γεια σου, Βίκα. Είμαι ένα πολύχρωμο ζουζούνι. Γεια σου, πολύχρωμο ζουζούνι. Κάτσε να δω του. Αχ, κοίτα και ο Πινόκιο. Σε μολύβι. Ωραίος, κοίτα πόσο μητερβητή. Ψέματα. Ψέματα πολλά. Μα μίλησε του, εξήγησε του την ιστορία. Δεν το ξέρεις ότι για να γίνεις αληθινό αγόρι δεν θα πρέπει να λες άλλα ψέματα. Όχι, δεν το ήξερα. Τώρα το μάθα. Γεμίζω τις φωλιές με πεπόνι, ροδάκινο, νεκταρίνι και κεράσια. Μάλιστα. Βάζω και το σκούρο στοιχείο στο πιάτο μου, που είναι τα τρουφάκια σοκολάτας. Ωραία, είμαι έτοιμη να σερβίρω το επιδόρπιο. Σαν κάδρο είναι. Τα ρώσικα τελικά δεν είναι σκούρα, αλλά πολύχρωμα. Ένας πίνακας σκέτος είναι αυτό το πιάτο με μαρέγκα και σαντιγί, φρούτα από πάνω, τρουφάκια και γλυκό του κουταλιού για όποιον δεν χορτάσει. Από εμφάνιση σκίζει. Από γεύση να δούμε. Γιουφί! Τι? Ορίστε και το επιδόρπιο. Σκούρα τα ρώσικα. Υπερπαραγωγή, έτσι. Φοβερό, καταπληκτικό. Παιδιά, Ευχαριστώ πολύ. Δεν το περιμέναμε. Πρέπει να κλείσει η βραδιά. Δεν εντυπωσιακά. Καμία σχέση. Πάω να φέρω και τα επόμενα. Τέτοια γλυκά τα βλέπεις σερβιρισμένα με αυτόν τον τρόπο στα καλύτερα εστιατόρια. Είχε χρησιμοποιήσει πάρα πολύ φαντασία και ήταν πάρα πολύ όμορφο το αποτέλεσμα. Το γλυκό είναι παύλοβα. Και πώς σου ήρθε η λέξη σκούρα. Σκούρα τα ρώσικα. Σκούρα τα ρώσικα. Γιατί ήθελα να βάλω και σοκολάτα μέσα. Οπότε η παύλοβα είναι ρώσικο, η σοκολάτα είναι Η τρούφα. η τρούφα. Από όσο ξέρω, η Παύλοβα ήταν ένα γλυκό που φτιάχτηκε, δεν θυμάμαι το όνομα του συζύγου της πριγκίπισσας Ίσης που βλέπαμε το σύριαλ, από Φι που αρχίζει για πες. Φι. Δεν ήταν φραγκίσκος, όχι, ένα έτσι ήταν φραγκίσκος, τέλος πάντων. Είναι ούγκρικο γλυκό γιατί ήταν αυτοκράτορας της Ουγγαρίας τότε και φτιάχτηκε αυτό για τον αυτοκράτορα. Τελικά η Παύλοβα δεν καταλάβαμε. Τι είναι ρώσικο γλυκό, δεν είναι ρώσικο. Μας έκανε η άλλη ολόκληρη διάλεξη για τον άντρα της Ίσης που ξεκινάει από Φι. Τι Φι, Φώτης, ας πούμε, δηλαδή. Μπορεί να το λένε Φώτη. Νομίζω ότι ήταν του Φραγκίσκου. Για τον αυτοκράτορα Φραγκίσκο της Αυστρο-Ουγγαρίας φτιάχτηκε πρώτη φορά η Παύλοβα. Όχι, Φώτη. Το μαζάκι τι είναι, μαρμελάδα. Όχι. Γλυκό του κουταλιού φράουλα. Αλήθεια. Ναι. Και τι το κάνω. Ή το βάζεις πάνω από την παύλοβά σου ή το παίρνεις και το τρως σκέτο στο σπίτι το πρωί με το γιαούρτι σου ή το τρως με τα πρώην μπαλάκια που είχες. Πώς? Στο πιάτο εννοώ. Τα έφαγα μάλλον λίγο πιο γρήγορα από ό,τι έπρεπε. Αχα. Αλλά ήταν καλά, μπορώ να πω ήταν πολύ καλά. Τι έχεις κάνει εκεί? Προσπαθούσα να φάω την Παύλοβα με κουτάλι, αλλά ήταν μάταιο. Το γκρέμισε, καλά το σκέφτηκα. Μόλις γκρέμισα το Κρεμλίνο, τότε έτσι. Εγώ ευθύνομαι για το τέλος του Κρεμλίνου. Για μένα το καλύτερο σημείο του πιάτου σου είναι αυτή η μαρμελάδα. Δεν υπάρχει. Μ' άρεσε περισσότερο η μαρμελάδα φράουλας που είχε φτιάξει και η οποία πήγαινε τέλεια με τα σοκολατάκια τρουφάκια και κατά τη γνώμη μου λιγότερο με την Παύλοβα. Ήταν πάρα πολύ νόστιμο. Τα σοκολατάκια ειδικά που είχε μπροστά τα τρουφάκια ήταν απίστευτα και επειδή ήταν πολύ σοκολάτα, η κρέμα που είχαν μέσα οι Παύλοβες το κάνανε πιο ανάλαφρο μαζί με τα φρουτάκια και έδινε μια δροσιά. Φίλε, Είναι υπέροχα. μικρές σταγόνες παραδείσου. Η φράουλα! Όχι η φράουλα. Εσύ το έφτιαξες έτσι? Ναι. Α, ωραία. Όχι,
Είχε περάσει κάποιος εδώ απ' έξω και είπε «Α, κάτι τρουφάκια, θα τα πάρω». Όχι. Μπορείς να με βοηθήσεις, ξέρεις συνταγή για τρουφάκια? Η Παύλοβα ήταν καλή, ήταν αρκετά γλυκιά, αλλά το είχε σώσει με τα φρούτα και με την σως που είχε βάλει μέσα που ήταν τελείως άγλικη. Ήταν ωραία, μ' άρεσε. Αν και δεν το είχα ξαναφάει αυτό, αλλά μ' άρεσε. Η κρέμα και τα φρούτα δένανε πάρα πολύ, αλλά η αποκορύφωση ήταν τα τρουφάκια που δεν ήταν αρκετά γλυκά και αφήνανε μια καταπληκτική γεύση στο στόμα. Και αυτά τα έφαγα όλα, γιατί ήταν υπέροχα. Να σας δώσω και τα δωράκια σας για να θυμόσαστε τη σημερινή βραδιά. Τι ωραία! Είναι ένα βαζάκι που έχω ζωγραφίσει εγώ. Έχω βάλει μέσα κούκκις με σοκολάτα και κράμπερις για το γάλα σας. Ορίστε. Και είναι στα πλαίσια του πικνίκ. Και έχει πάνω τα αρχικά σας. Μάλιστα. Εγώ που δεν πίνω γάλα. Εσύ μπορεί να το στον με τον καφέ, λοιπόν. Ούτε καφέ. Νίκα. Ευχαριστώ Ευχαριστώ πάρα πολύ, πολύ. πολύ ωραίο. Και το Ούτε μη καφέ είναι, πίνεις. το μη είναι τέλειο. Είναι κάτι που εκτίμησα πολύ και το βαζάκι της υπέροχο με την πινελιά της, με τα μονογράμματά μας και τα χρώματα, αλλά και τα κούκκις της σίγουρα φαίνονται πάρα πολύ νόστιμα και αύριο το πρωί κιόλας θα τα δοκιμάσω με το πρωινό μου. Χαίρομαι που ήρθατε στο σπίτι μου, να το ξανακάνουμε. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Τσιν τσιν, στην υγειά σας. Αλλά δεν τελειώσαμε εδώ, σας έχω και μία έκπληξη. Πρέπει να παίξουμε και όλα. Ήρθατε στο σπίτι μου, δεν θα παίξουμε. Δεν είναι δυνατόν. Πάω να φέρω το παιχνίδι λοιπόν. Τέλεια. Τι θα παίξουμε, κρυφτό, κυνηγητό. Κυνηγητό με τα κορίτσια βέβαια δεν με χαλούσε. Έχω καιρό να το κάνω, το δημοτικό. Για να δούμε τι θα γίνει. Αλφα Προθεσμιακή με μπόνους. Η μόνη προθεσμιακή που σας δίνει και τόκους και μπόνους πόντους για να τους εξαργυρώνετε στις προσφορές των συνεργατών του προγράμματος και να κερδίζετε κάθε μέρα. Κάν την και εσύ, αφού σου κόβει. Αλφα Προθεσμιακή με μπόνους. Μία προθεσμιακή, διπλό κέρδος από την Alpha Bank. Τρίτη σήμερα και ετοιμαζόμαστε για κάτι περίεργο στο σπίτι της Γεωργίας. Τι όμως? Θα παίξουμε ένα παιχνίδι από την Αυστρία που παίρνει ένα αντικείμενο από μολύβι που είχε εδώ μέσα, διαλέγετε όποιο σας αρέσει. Το βάζουμε σε ένα ειδικό κουταλάκι και μετά το βάζουμε πάνω στη φωτιά και λιώνει. Αχα. Ωραία. Μόλις λιώσει λοιπόν το αντικείμενο, το πετάμε σε παγωμένο νερό, το ψαρεύουμε και ανάλογα με το τι σχήμα πάρει, μαντεύουμε τι σχήμα πιστεύουμε ότι έχει πάρει και μετά αυτά τα χαρακτηριστικά του αντικειμένου ακολουθούν την Έλλη για την επόμενη χρονιά. Ωραία. Και το ρίχνει μέσα στο νερό. Πώς? Με προσοχή, Α! Μπράβο. Ωραία. Συμβολή στον τρόμο. Δεν κατατρώμαξα. Όχι, αυτό που το καινούριο είναι το... Αυτό λέω, τρόμος. Μοιάζει με τη τριαντάφυλλο. Εμένα φίδι μου θυμίζει. Έτσι όπως το είδα, μου έμοιαζε με κλειστό τριαντάφυλλο. Ελπίζω κάποια στιγμή να ανθίσει. Το παιχνίδι ήταν αρκετά διασκεδαστικό. Ρίξτε. Όπα! Το ψαρεύουμε. Έχει πάει στον πάτο. Ωχ, σας αλικάρι. Εσύ έχεις πολύ φαντασία, Ναταλή. Ναι. Κοίτα. Για ένα αποδογυρισμένο μανιτάρι. Εγώ αυτό θα το πήρες από το στόμα μου όμως. Μανιτάριο, μπράβο. Και είδες, σπουδάσου. Παιδιά, είναι χελωνάκι, τελείως. Κοίτα, είναι καφούκι, ποδαράκια και μπροστά το Καλά, κεφαλάκι. αποφασίστε για να ξέρω ότι θα με βρει του χρόνου. Χελωνάκι. Τα κορίτσια έχουν λίγο φαντασία παραπάνω, φαίνεται από μένα. Και εγώ, επειδή ίσως η δουλειά μου είδα ένα κομμάτι μέταλλο λιωμένο. Αυτό, δεν είδα κάτι άλλο. Ούτε χελώνες μου λέγανε, ούτε μανιτάρι. Ένα λιωμένο μέταλλο, κρύο. Αυτό. Πάμε για την τρίτη προσπάθεια. Το έκανα 2 κομμάτια, τα κατάφερα. Θα είμαι διπλής υπόσταση όλη τη χρονιά. Μαγικό ραβδί, θα πεις και στις χώρες σου, ορίστε. Ναι, είμαι ο Χάρι Πότερ. Είσαι ο Χάρι Πότερ, ναι. Παιδιά, είναι όλο κομματάκια. Δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό, αλλά είχε πλάκα. Αυτό μάλλον αργεί να λιώσει. Μπράβο. Το δημιούργησες, βράχο. Για να δούμε. Πολύ πλοκό είναι το δικό σου. Βράχος. Παιδιά, είναι ένας γονδολιέρης μέσα σε μια γόνδολα. Ήταν ίσως κάποια βαρκούλα ή κάποιο μισό γυρισμένο καρύδι. Ήταν πάρα πολύ όμορφο σαν παιχνίδι, σαν ιδέα
και μου άρεσε πάρα πολύ γιατί η χρήση του μετάλλου και το πώς λιώνει και το πώς δημιουργείται είναι κάτι που μου αρέσει πολύ. Η παιδαγωγός της παρέας έμαθε στους καλεσμένους πολύ ενδιαφέροντα παιχνίδια, έφτιαξε πιάτα που ήταν όμορφα σαν χειροτεχνίες και τους πήγε για ένα γαστρονομικό πικνίκ. Πόσους βαθμούς λέτε να πάρει για όλα αυτά? Γεωργία, εσύ πώς πέρασες απόψε? Είσαι ευχαριστημένη από τη βραδιά? Η μέρα μου σήμερα ήταν μεγάλη, αλλά πέρασα πολύ ωραία. Μαγείρεψα, έστησα νομίζω τα πιάτα μου όπως τα φαντάστηκα και με τα παιδιά πέρασα πάρα πολύ όμορφα. Η βραδιά απόψε ήταν πάρα πολύ καλή. Μπορώ να πω ότι πέρασα υπέροχα. Η Γεωργία ήταν φοβερή, καταπληκτική, πολύ γλυκιά μαζί μας και περάσαμε, πιστεύω, όλοι εξίσου καλά. Περάσαμε πάρα πολύ όμορφα, γελάσαμε πολύ και γενικά η ατμόσφαιρα ήταν πάρα πολύ ευχάριστη. Προσπάθησα να είμαι χαλαρή, οικοδέσποινα και χαμογελαστή και ελπίζω να το κατάλαβανε οι καλεσμένοι μου και να πέρασαν και αυτοί όμορφα. Η Γεωργία απόψε ήταν πολύ καλή οικοδέσποινα, δεν είχε άγχος, είχε μαγειρέψει καλά, ήταν το σπίτι της πολύ περιποιημένο, το τραπέζι της όλα εντάξει, έκανε χαβαλέ, έκανε χιούμορ και νομίζω περάσαμε πολύ καλά. Θέλω να πιστεύω ότι τα πιάτα μου άρεσαν στους καλεσμένους, γιατί είχαν διάφορες επιλογές, αν δεν τους άρεσε κάτι μπορούσαν να φάνε κάτι άλλο. Αυτό προσπάθησα πάντως και ελπίζω να τα κατάφερα. Το μενού της Γεωργίας ήταν απλό αλλά νόστιμο και τα περισσότερα από τα πιάτα της ταιριάζανε στις γεύσεις. Το ορεκτικό της Γεωργίας ήταν πάρα πολύ νόστιμο, παρόλο που δεν τρώω τα μανιτάρια. Αυτό δεν με εμπόδισε καθόλου, τα έβγαλα και το έφαγα όλο πάρα πολύ άνετα. Το κυρίως πιάτο ήταν αρκετά καλό. Τα χάμπουργκερ ήταν καλά, το κρέας ήταν πολύ καλό κοιμάς. Οι σάλτσες ήταν πολύ καλές, δέρανε πολύ καλά με το χάμπουργκερ και νομίζω μ' άρεσε πολύ που ήταν μικρά και δεν τα έκανε μεγάλα. Το γλυκό ήταν καταπληκτικό, ήταν όλα τα κομμάτια του πάρα πολύ γευστικά και τελείωσε με τα τρουφάκια που ήταν εξαιρετικά. Ο βαθμός που θα έβαζα στον εαυτό μου θα ήταν ένα 8, γιατί τα πιάτα μου ήταν άρτια, ήταν όπως τα φαντάστηκα, δεν είχα κάποιες... δεν μου κάει και κάτι δεν μου πέτυχε, οπότε για μένα ήταν πολύ όμορφα. Ο βαθμός που θα βάλω στη Γεωργία είναι... Ξεκινάμε. Η Έλλη πιστεύω θα μου βάλει 7. 8. Ο βαθμός που θα βάλω στη Γεωργία είναι... Ποιος λέτε? Ο Μιχάλης πιστεύω να μου βάλει ένα 8, γιατί του άρεσαν όλα τα πιάτα και τα έφαγε ευχάριστα. 8. Γιατί ήταν πολύ καλή οικοδέσποινα, μου αρέσαν όλα αρκετά και το φαγητό της ήταν πολύ καλό, μου αρέσαν πολύ οι γεύσεις. Ο βαθμός που θα βάλω στη Γεωργία είναι... Ποιος? Η Μίκα πιστεύω θα μου βάλει 7. 6. Γιατί το μενού της Γεωργίας μπορεί να μην με ικανοποιήσει απόλυτα, αλλά μου άρεσε πολύ η ατμόσφαιρα και το πόσο ωραία περάσαμε στο σπίτι της. Ο βαθμός που θα βάλω στη Γεωργία είναι... Να δούμε. Η Μαργαρίτα πιστεύω θα μου βάλει 8. 9, γιατί το μενού της με κάλυψε πλήρως, ήταν πάρα πολύ νόστιμο και πάρα πολύ δημιουργικό. Με ένα εντυπωσιακό 9 από τη Μαργαρίτα κλείνει η βραδιά και η Γεωργία συγκέντρωσε 31 πόντους. Πολύ καλοί μάγειρες φαίνεται πως έχουν μαζευτεί αυτή την εβδομάδα. Να δούμε ποιος θα καταφέρει να προκριθεί και να είναι ο νικητής των 1.500 ευρώ. Λέτε ο άντρας της παρέας? Θα δούμε αύριο. Ας κάνω κι εγώ το παιχνίδι, να δω τι θα βγει και ελπίζω να βγει ένα πλυντήριο πιάτων. Αμπρακατάμπρα. Δεν βγήκε πλυντήριο πιάτων. Αλλά μπορεί να το πω ότι μαγικό ραβδί. Ούτε. Για να τα κάνει να πληθούν όλα τα πιάτα μαγικά. Δείτε αύριο στο Κάτι Ψήνεται το Μιχάλη να γυμνάζεται, να μαγειρεύει και να περιποιείται τις γυναίκες της παρέας. Θα αρέσουν τα πιάτα του, πώς θα είναι ο οικοδεσπότης και πώς θα περάσουν τη βραδιά. Το ρεζίλι της Ικαρίας είμαστε.